γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τουρτίτσα πανεύκολη σε σχήμα καρδιάς με 2 μόνο παρασκευές. Δεν θα κουραστείτε καθόλου και γίνεται πολύ γρήγορα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Από τις πιο εύκολες συνταγές, λοιπόν, 6 αυγά, 100 γραμμάρια ζάχαρη, χτυπάμε πάρα πολύ καλά για 5 λεπτά να φρατέψει καλά το μείγμα μας. Ανάβουμε το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Βάζουμε 2 βανίλιες, 130 γραμμάρια φαρίνα, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, και 20 γραμμάρια κακάο. Θα τα βάλουμε όλα μαζί. Ανακατεύουμε με κυκλικές κινήσεις. Βάζουμε 20 γραμμάρια σπορέλαιο. Θα πάρουμε μία φόρμα αποσπόμενη 26, θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα. Κουνάμε λιγάκι να ευθυγραμμιστεί. Έτσι. Τη φόρμα μας την έχουμε αλείψει με λίγο σπορέλαιο. Έτσι. Είτε ηλιέλαιο είτε καλαμποκέλαιο. Πάμε να ψήσουμε προθερμασμένο φούρνο 180 βαθμούς αντιστάσεις για περίπου 20 λεπτά. Όπως βλέπετε το έχω κόψει σε σχήμα καρδιάς. Έτσι. Το έχω κόψει στη μέση. Και τώρα πάμε να το γεμίσουμε. Πώς θα το κόψετε σε σχήμα καρδιάς? Μπορείτε να εκτυπώσετε ένα χαρτί ή να βρείτε μία καρδιά ή να φτιάξετε από χαρτόνι μία καρδιά, να το βάλετε σαν σχέδιο και να το κόψετε με ένα μαχαίρι. Λοιπόν, μία συσκευασία άγριο βύσσινο, την οποία τώρα έχω στραγγίξει το σιρόπι, το έχω κρατήσει εδώ. Θα βάλω 50 με 70 γραμμάρια κονιάκ. Εάν δεν θέλετε για οποιοδήποτε λόγο να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε λίγο νεράκι. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τη σαντιγί μας. Στον κάδο του μίξερ έχω βάλει 1 λίτρο κρέμα γάλακτος, φουλ λιπαρά. Θα βάλω 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 2 βανίλιες, και θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να γίνει σαντιγί. Η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Θα κρατήσουμε λίγη για απ' έξω. Λοιπόν, 100 γραμμάρια σοκολάτα, την οποία την έχω κόψει σε κομματάκια, τη ρίχνουμε μέσα. Βύσσινο γλυκό 300 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε και πιο λίγο. Ανακατεύουμε με κυκλικές κινήσεις να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Βάζουμε λίγο από το σιρόπι. Πάμε να στήσουμε. Θα βρέξουμε με το σιρόπι.
Ωραία. Θα πάρουμε από την κρέμα μας θα απλώσουμε λίγο. Θα σκεπάσουμε. Θα σκεπάσουμε με το άλλο το παδεσπάνι. Διορθώνουμε. Λοιπόν, την φτιάξαμε. Θα βάλουμε λίγη σαντιγί από πάνω. Είναι από τις πιο εύκολες τούρτες, από τις πιο νόστιμες. Αξίζει τον κόπο να τη φτιάξετε όλοι. Πάμε να βάλουμε τώρα και σοκολάτα. Να τη φτιάξετε όλοι, είναι πολύ εύκολη, έτσι, δεν είναι δύσκολη, βασικά είναι 2 Παρασκευές. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!